Παιδιά, είστε έτοιμοι? Από 1η Ιανουαρίου το Nickelodeon αλλάζει. Γίνεται Kiddo. Ετοιμαστείτε για δράση, γέλιο και περιπέτεια με νέες σειρές και ταινίες. Το πρόγραμμα που ακολουθεί είναι... Ομάδα Ούμι Ζούμι, Δευτέρα με Παρασκευή στις 12 το μεσημέρι. Drake and Josh, κάθε βράδυ στις 11. Ο Blaze και οι φίλοι του, κάθε μέρα στις 4:30 το απόγευμα. Avatar, κάθε Σάββατο και Κυριακή στις 9:30 το βράδυ. Στρουμφάκια, Δευτέρα με Παρασκευή στις 6 το απόγευμα. Οι χελώνες! Γεια! Χελωνονιτζάκια, κάθε βράδυ στις 9. Οι περιπέτειες του Πάντιγκτον, κάθε Σαββατοκύριακο στις 11:30 το πρωί. Το πρόγραμμα που ακολουθεί είναι κατάλληλο για όλους. Ωραία τα έφτιαξες τα κάτια η Καντήλ.